Η Μαρία Λένα, ξέρεις, έτσι. Από το Survivor. Από το Survivor, ναι. Ω, εδώ τη βλέπουμε την κοπέλα. Το κοριτσάκι γυμνάστρια που τα πάει και πολύ καλά. Μπράβο, ναι, ναι. Έχει σχέση. Με τραγουδιστή του Γιώργο Λιβάνιο. Λιβάνης λέγεται. Γιώργος Λιβάνης. Διάβασα το χαρτί, ξέρετε. Ξέρετε το όνομά του. Τραγουδιστής, ε. Ναι, άκουγα το κουλό όμως. Με το που βγήκε αυτή η υπόθεση προς τα έξω, αμέσως έβγαλε τραγούδι. Α, έτσι είναι αυτό. Δηλαδή, και όχι μόνο αυτό, τη έστειλε νομίζω και μήνυμα μέσα ναι, στο. Ναι, το είδαμε εκεί πέρα. Η αγάπη λουλούδια, κακό σχέδια. Βέβαια, φιλικά το έστειλε το μήνυμα, δεν καταλάβει κανένα ότι ήταν η σχέση τη. Εντάξει, αλλά... καταλάβαμε όμως από τον τρόπο που συμπεριφέρθηκε η κοπέλα ότι. Ναι, ρε παιδί, ήταν σχέση. Εντάξει, δεν το συζητάω. Είναι μια σχέση η οποία κρατάει πάρα πολύ καιρό μάλιστα. Εξάλλου προφανώς θα έχουν συνεννοηθεί και όλες, θα το έχουν συνδυάσει. Σου λέω αφού θα μπει που θα μπει η κοπέλα μου στο Survivor, ας βγάλω και εγώ το τραγουδάκι να ακουστώ. Γιατί το παιδί είναι και δύσκολες εποχές. Όχι, βρήκε μια καλή ευκαιρία. Βρήκε ένα πατηματάκι να μου ναι, μια τραγούδι. Πολύ καλή ευκαιρία. Λοιπόν, στο πρωινό με τον Γιώργο Λιάγκα και την Φέη Σκορδά έβγαλαν το θέμα αυτό και, θεωρώ ότι καλά έκαναν και το έβγαλαν. Ναι. Βέβαια, εγώ έχω και το τραγούδι στα χέρια μου το οποίο θα παίξουμε, θα ακούσουμε πώς το παρουσίασαν, τι ακριβώς είπαν στην εκπομπή. Ή μάλλον, ναι, τι ακριβώς είπαν στην εκπομπή για τη σχέση αυτή, να ακούσουμε λεπτομέρειες. Και θα βάλουμε μετά καπάκι το τραγούδι αυτό. Ακούμε βέβαια ότι το συγκεκριμένο κορίτσι είναι δυνατό στα αθλήματα, αλλά είναι στην πλεομάδα, αλλά δεν έχει αφήσει γενικά τις καλύτερες εντυπώσεις. Ναι, είναι ριστική. Είναι ριστική, είναι ανταγωνιστική. Πολλοί λένε ότι τις περισσότερες φορές επειδή κερδίζει η μπλε ομάδα, δεν λυπούνται τα άλλα τα παιδιά που δεν τρώνε τίποτα. Τρώνε αυτοί πάντα, προσπαθούν να κερδίζουν, αλλά όταν κερδίζουν συμπεριφέρονται με πάρα πολύ άσχημο τρόπο. Και συνήθως, και με το, αν θυμάσαι και με το ρύζι, είναι πολύ επιθετική. Δηλαδή για 24 χρόνια αυτό το κοριτσάκι είναι λίγο, ξέρεις, σαν πώς λέμε μικρομέγαλο, δηλαδή συμπεριφέρεται, ναι, κοιτάξτε, δεν συμπεριφέρεται είναι πολύ δυνατή παίκτρια, είναι η καλύτερη είναι από όλες. Ναι. Είναι η καλύτερη από όλες, αλλά το θέμα είναι παιδιά ότι εντάξει βγάζει αυτό το αντιπαθητικό και εγώ δεν την πολύ γουστάρω. Mm. Βέβαια εγώ γουστάρω την κόκκινη ομάδα να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, δεν έχει να κάνει. Απλά είναι ένα κορίτσι το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι τόσο πολύ ανταγωνιστικό και να μιλάει με αυτόν τον τρόπο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς υπόθηκε στην πρωινή εκπομπή με τον Γιώργο Λιάγκα πλέον. Έτσι, με τον Γιώργο Λιάγκα, επαναλαμβάνω και μία φορά ακόμα, το τι ακριβώς υπόθηκε για το ζευγάρι αυτό. Με πολύ καλά νούμερα πλέον. Ναι, με πολύ. Πρωτιά όλη την εβδομάδα. Καλά, ξεκίνησε με 20, έχει πάει στο 15, αλλά οκ. Okay, όλη η εβδομάδα καλά. Είναι πρωτιά. Είναι πρώτη, ναι. Όλη ναι. Η εβδομάδα είναι πρωτιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς υπόθηκε στην πρωινή του Αντένα και αμέσως μετά να δούμε το τραγούδι του παιδιού το οποίο το κυκλοφόρησε και βέβαια μπράβο του, με γεια του, με χαρά του, καλά έκανε και εμείς βέβαια βρήκαμε την ευκαιρία για να το αναδείξουμε. Βέβαια το να θέμα. Πούμε ότι θα είχε μεγαλύτερη απήχηση εάν ήταν πολύ συμπαθής η κοπέλα του. Ναι, δηλαδή όπως ήταν η Κάτια, που όντως η Κάτια είχε πολλές συμπάθειες. Κάτσε, για την Κάτια θα μιλήσουμε σε λίγο. Εντάξει. Λοιπόν, η Μαριαλένα Ρουμελιώτη έχει σχέση με πολύ γνωστό τραγουδιστή που δεν βρίσκεται φυσικά εντός του Survivor, είναι εκτός του Survivor και σας τον αποκαλύπτω αμέσως. Είναι ο τραγουδιστής Γιώργος Λιβάνης. Ναι, είναι ζευγάρι, παιδιά. Είναι ζευγάρι και έγιναν ζευγάρι ένα μήνα πριν φύγει η κοπέλα για τον Άγιο Δομήνικο. Ωραίο ζευγάρι. Καλό και καλό παιδί είναι ο Γιώργος. Είναι και οι δύο πολύ καλά παιδιά. Είναι πολύ καλά μαζί από ό,τι μαθαίνω. Χθες μου έστειλε. Φρέσκο. Νομίζω. Ο Λιβάνης. Ναι, για καλή αρχή. Α, από κάτι που είχαν βάσει. Όπα, μη... Τι. Βγάζει καινούριο τραγούδι σήμερα. Να είσαι ευτυχισμένη. Το καλό τραγούδι. Πες να το σκέφτε. Ευχαριστούμε Γιώργο. Για την καλή επιτυχία. Λοιπόν, να σας πω ότι έγιναν ζευγάρι ένα μήνα πριν φύγει η Μαριαλένα για το Survivor. Έβγαιναν αρκετά νωρίτερα, ήταν και οι δύο σε δύο διαφορετικές σχέσεις το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αλλά κατάφεραν τελικά να υπάρξει μια επικοινωνία και να τα βρούνε. Έχω να σας πω ωραίο ότι... Ωραίο ζευγάρι είναι. Πολύ. Κάνουν ωραία παιδιά. Θα δούμε πολύ σύντομα έπαθλο επικοινωνίας και ο Γιώργος Λιβάνης στέλνει στη Μαριαλένα. Μια πίτσα! Μήνυμα στέλνει. Είναι έπαθλο επικοινωνίας, Φέη. Και τη στέλνει μήνυμα, πολύ ενθαρρυντικό και υποστηρικτικό, χωρίς βέβαια σοκάτο, να αποκαλύπτεται ότι είναι ζευγάρι.